Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα, ένα λεπτάκι, ναι παιδιά, όπως έλεγα, σήμερα θα παίξουμε Murder, όχι, δεν ξέρω πώς λέγεται. Μαχαίρι τέλος πάντων, vs gun. vs όπλο δηλαδή. Δεν ξέρω γιατί ακόμα έχουν τα Χριστουγεννιάτικα και δεν έχουν κάνει update. Γιατί δεν ξέρω, δεν σας λέω. Είναι Χριστουγεννιάτικα και δεν έχουν κάνει ακόμα update, δεν έχουν περάσει τα Χριστούγεννα. Τέλος πάντων, δεν θα τα σχολιάσω. Μπήκε μία εδώ πέρα. Όπως σας έλεγα παιδιά, δεν μου είχε ήχο στα προηγούμενα μου βίντεο, γι' αυτό αποφάσισα τώρα να κάνω ένα καινούργιο βίντεο και επίσης είδατε αυτό που έγραψα Welcome to my channel. Από εδώ και πέρα θα μπαίνει αυτή η εικόνα με τα αυτοκολλητάκια, τέτοια πράγματα. Θα μπαίνουν εικόνες ή μπορεί να μπαίνουν και ίδια με το Welcome to my channel. Και στο τέλος παιδιά θα μπαίνει κάτι άλλο που θα το δείτε στο τέλος μόλις τελειώσουμε. Μόλις τελειώσει το βίντεο να πάτε να το δείτε. Κάντε ένα subscribe και ένα like για να συνεχίσω να κάνω βιντεάκια και θα προσπαθήσω να κάνω κάποιες καλύτερες ιδέες. Τώρα τι να σου πω, μακάρι να μπορούσα να κάνω βιντεάκια με το πρόσωπό μου, να κάνω γενικά vlog, τέτοια πράγματα, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ γιατί υπάρχουν πολλοί κίνδυνοι στο YouTube, οπότε ναι. Τώρα παιδιά θα μπούμε. Ελπίζω τουλάχιστον παιδιά όταν μεγαλώσω να μπορέσω να κάνω, γιατί ναι, θέλω πάρα πολύ να κάνω βίντεο και τέτοια και vlog, οπότε ναι. Θα βρω τον τρόπο. Θα προσπαθήσω να βρω λύση για να σας κάνω και σας χαρούμενος, να ανεβαίνω λίγο πιο πολύ subscriber, γιατί αυτά τα βιντεάκια που κάνω στο Roblox, στο Καμπόκα και αυτά είναι πολύ βαρετά και το λέω και εγώ από μόνη μου. Και στην αρχή εντάξει, όντως τώρα θα ξεκινήσω με τέτοια βιντεάκια, αλλά μετά θα προσπαθήσω να το κάνω καλύτερα στο κανάλι. Και ναι, αυτά παιδιά, οπότε πάμε να μπούμε. Εντάξει τώρα δεν παίζει κανείς, χάλασα όλο μου το χρόνο για να μιλάω. Μπήκαν. Λοιπόν, θα μπω 2v2, να μου μπει κάποιος, σας παρακαλώ, πείτε, έλα, έχει καλή. Θα πάω με αυτήν εδώ πέρα, 3. Ωραία. Παιδιά, όσοι είστε καινούργοι, επειδή νομίζω έχουμε κάποιους καινούργιους στο κανάλι μας, με λένε BFF202263, άμα θέλετε να με κάνετε φίλοι. Βλέπετε το skin μου, είναι η πρώτη εδώ πέρα, αυτή που κάθομαι σαν το σχήμα της, τέλος πάντων η κίνηση της γιόγκας, οπότε ναι. Εγώ παιδιά έχω αυτά τα όπλα, με το ίδιο θα πάρω στη συνέχεια καλά όπλα. Θέλω να πάρω πολύ την καραμπίνα, την έχει η αδερφή μου, αλλά δεν μου τη δίνει, γιατί της είχαμε κάποιο σπρέι. Οπότε ναι, άμα θέλετε να παίξετε και εσείς μαζί μου, μπορείτε να μου γράψετε στα comment. Ναι, να γράψετε στα comment να παίξουμε. Δεν ξέρω αν ακούσετε τώρα που μιλάω, γιατί ακούσετε το μπαμ που κάνει. Το σκότωσα, ναι, επιτέλους σκότωσα κάποιον. Ωραία. Υπάρχουν και οι emote που μπορείς να βάλεις. Σας έρχεται από εδώ, ρε. Είναι μόνο που μάθεις όχι, παιδιά, είναι λίγο άχρηστη. Περιμένετε, νομίζω υπάρχει το music. Ωραία, εντάξει.
Δεν είναι. Χως. Εντάξει, παιδιά, εγώ δεν ξαναβγαίνω. Από εδώ, παιδιά, υπάρχουν μισά μονοφάδες που μπορείς να πάρεις κάποια όπλα εδώ. Να έχεις πάρει τα καλά. Εγώ γενικά έχω πάρει μερικά. Από εδώ κάνεις trade άμα θέλετε να κάνεις trade. Μέσα τώρα παιδιά τα όπλα που έχω δεν τα δίνω, γιατί είναι λίγο καλά για μένα. Και δεν έχω άλλα, τα υπόλοιπα μου είναι άχρηστα, οπότε ναι. Είναι 2, καλά. Μετά που γίναμε θα μπω και λίγο Brookhaven στη μέση του βίντεο, παιδιά, να ξέρετε, για να σας δείξω τα εκτύπημα άμα θέλετε και να σας πω. Εντάξει, είναι πανάχρηστη, εντάξει, το ξέρω, είναι πανάχρηστη. Για να σας πω, άμα θέλετε, γιατί πολύ μου ζητάτε, ότι θέλετε να σας πω που βρίσκω τα μαλλιά, που βρίσκω το σκουφί, που βρίσκω γενικά τα πράγματα. Θα μπορώ και θα σας δείξω ότι μπορώ να σας δείξω. Εντάξει, δεν τώρα και τόσο λίγο χρόνο που έχω κάνει, οπότε ναι. Έχω κάνει 6 και καλός χρόνος. Γιατί, παιδιά, πρέπει να κοιτάω εδώ το χρόνο για να το πολύ να κάνω 5 λεπτά για να μου έχει ίσο. Γιατί δεν μπορώ άλλο παιδιά αυτό το πράγμα να το ξανακάνω πάλι. Οπότε ναι. Είμαι και πανάχρηστη. Εν μεταξύ έχω τα ίδια όπλα με τη Μάρη και είμαι πανάχρηστη. Δεν ξέρω. Το σκότωσα, ναι. Εντάξει, είμαι λίγο άχρηστη, αλλά okay. Δεν μην μου λέτε δεν είμαι άχρηστη ακόμα. Επίσης θα να σου πω ότι το άλλο Σάββατο θα βγει live. Θα κάνω live. Πώς με σκότωσε. Ήμουν πίσω από τον τοίχο. Λοιπόν, ότι θα κάνω live τέλος πάντων παιδιά το άλλο Σάββατο. Επειδή το Σάββατο δεν μπορώ. Έχω να κάνω πολλές δουλειές. Κυριακή δεν ξέρω παιδιά. Εμείς ήμασταν τυχεροί σήμερα γιατί πήγαμε εκεί. Αλλά εγώ πρέπει να πάω κάπου, οπότε δεν πήγα. Αν και ήθελα να πάω. Αλλά τέλος πάντων, επειδή περίμενα 2 ώρες εκεί πέρα. Και ήταν πάρα πολύ βαρετά. Εντάξει, είμαι αυτή πια. Και οπότε ναι, δεν ήθελα να περιμένω, αλλά αναγκαστικά πρέπει να πάω. Τέλος πάντων, τι άλλο, μπορεί να ανεβεί παιδιά την Κυριακή. Βασικά, ή μπορεί να κάνω την Κυριακή αυτή live, άμα δεν έχω κάτι, ή άμα δεν πάω κάπου, είναι όλα εκεί. Εντάξει, είμαστε. Αλλιώς, άμα δεν ανέβει την Κυριακή και δεν δείτε τίποτα, άμα δεν ανέβει και live, τότε θα ανεβαστεί το άλλο Σάββατο. Ωραία. Σήμερα παιδιά δεν μπορώ πάντως να ανεβάσω σήμερα live, διότι σήμερα έχω πολλά πράγματα και σήμερα να κάνω. Μπορώ να παίζω Roblox κάπου το απόγευμα, αλλά όχι, θέλω με το bacon. Θέλω στο Billy Base, τέλος πάντων, θα χάσουμε, αλλά τέλος πάντων. Επειδή δεν έχω και σήμερα προπέμπτα, δεν μπορώ να σας πω ακριβώς που θα πάω, τέλος πάντων. Το σκότωσα, παιδιά, το σκότωσα τον έναν, τέλεια, μου μένει ο άλλος. Λεπτά λέω, λεπτά έχω κάνει, ένα λεπτά, οκ. Επειδή έχω πάρει αρκετό χρόνο, δεν θα παίξω και πολλούς γύρους, θα παίξω αυτόν και άλλον έναν και μετά θα μπω Brookhaven, δηλαδή να πω ότι παιδιά είναι μικρό το βιντεάκι, καταλάβετε.
διότι φοβάμαι για να μην ξανά μου κλείσει ο ήχος και δεν μπορώ να κάνω τίποτα απολύτως. Εντάξει ρε φίλε, δεν μπορώ άλλο. Είναι μία και είναι δύο. Εντάξει, έχω ένα κόλπο, κοιτάξτε. Θα σας δείχνω κι εγώ κόλπα, αν θέλετε να παίξετε. Θα ξανακάνω βίντεο με βίντεο τέτοιο. Άλλη φορά όμως, άλλη στιγμή, γιατί θέλω θα μπορώ. Άντε να έρθει μέσα. Εντάξει, ήμαρτον, δεν μπορώ να την αφήσω μόνη μου. Εντάξει, τώρα θα χάσω, δεν έχει κανένα νόημα. Είναι μόνο ένα. Δεν θα είναι αυτή τη φορά το κάνω. Γιατί είναι λίγο. Εντάξει, παιδιά, δεν μπορώ άλλο. Είμαι πανάχρηστη, δεν μπορώ άλλο, είμαι πια. Πανάχρηστη με αυτούς, με άλλους όχι. Όπως είναι διαφορετικοί και διαφορετικοί άνθρωποι. Ωραία, εντάξει, πάλι έχασα, το ξέρω. Δεν μπορώ βέβαια ένα παιδιά. Τέλος πάντων. Θα παίξω έναν γύρο με αυτόν και... Α, καλά βγήκε ο μόνος του, τέλος πάντων. Με αυτόν τι λέω, δεν έχω τρελαθεί σήμερα, λοιπόν. Θα παίξω με κάποιον άλλη μια φορά και μετά θα βγω για να μπω στο Brookhaven. Κρατάει 2 λεπτά γύρω. Εγώ με αυτόν. Ωραία, πάλι καλά, μπήκα με κάποιον Factory, σε παρακαλώ Factory. Ναι, μπήκα με Factory, παιδιά, τέλεια. Μου αρέσει πιο πολύ από το House. Είναι πιο εύκολο. Βλέπετε, ο άλλος πάλι την ώρα εκεί πέρα. Ναι, το σκότωσα, παιδιά, βγάζει μπισκοτούιδες. Αν και δεν μ' άρεσε πολύ, γιατί είναι κάπως το Christmas τέτοιο, Christmas λίγο όπλα, οπότε δεν μου πολύ αρέσει που είναι Christmas τέτοιο. Ο άλλος που είναι τώρα? Να το που είναι λίγο Christmas τέτοιο. Πώς να το πω? Christmas όπλα, αυτό απλώς θα πω. Δεν μου αρέσει απλώς για Christmas όπλα, γιατί... Εντάξει, πάμε σκότωσα τώρα. Γιατί θεωρώ κανονικά δεν μου αρέσει που πετάνε τους σκοτούλιδες. Θα προτιμήσω άλλα όπλα. Εμένα μου αρέσει που είναι έτσι κόκκινο και πράσινο που πετάνε. Αλλά δεν μου αρέσει που βγάζει μπισκοτούλιδες, γιατί τώρα είναι χριστουγεννιάτικο. Να το βάλω το Χριστούγεννα να πω εντάξει. Τώρα όμως που είναι χειμώνας και δεν είναι Χριστούγεννα προφανώς, δεν μπορώ να πω, βλέπετε τις μετα... Δεν μπορώ να πω ότι είναι τόσο wow. Δηλαδή περίμενα ότι θα είναι καλύτερο όταν το είχα δει πρώτη φορά αυτά τα όπλα, αλλά τελικά είναι χάλια, γιατί πετάνε μπισκοτούλιδες. Τουλάχιστον από την κέρδισα 4-2, εγώ και είχα 5-2 φυσικά. Ήταν πάλι 4-3. Ναι, είναι λίγο δύσκολο. Τι το πέτυχα! Τέλος πάντων, ας πούμε, άμα είχα κάτι πιο ωραίο, κάτι πιο απλό, να πετάει ας πούμε η καραμπίνα, παιδιά, είναι πως η αδερφή μου, που είναι μοβ, είναι Halloween καραμπίνα. Δηλαδή πετάει μια μοβ φάτσα. Μπορεί να παίξεις για το Χριστούγεννα, άμα θέλουμε να παίξεις σε This Gun τέτοιο. Δεν θα μπορούσα να την πάρει τέλος πάντων. Πώς πήγε 4-4, πώς πήγε 4-4, αλήθεια, πώς πήγε 4-4. Πότε πήγε 4-4. Μεγάλη ντροπή. Εντάξει, πάει. Παιδιά, παρετούμε, αλήθεια, παρετούμε. Στούμου. Το χρυσούζεψα, αλήθεια, το χρυσούζεψα. Λοιπόν, παιδιά, τώρα βγαίνω από Brookhaven. Αυτά.
μεταξύ, παιδιά, έχω πάρα πολύ καιρό να μπω Brookhaven και δεν έχω παίξει σε κανένα update, οπότε πάμε να το δούμε. Να δω μήπως έχει αλλάξει κάτι, τι έχει αλλάξει βασικά, γιατί έχει αλλάξει σίγουρα κάτι, αλλά δεν ξέρω τι. Οπότε ναι, πάμε να δούμε τι άλλαξε. Επίσης, παιδιά, εγώ παρακολουθούσα όλους αυτούς που τους δέχτηκαν για την Eurovision. Τώρα μιλάω για την άλλο θέμα, δεν σας λέω. Αλλά, δηλαδή λέω για όσους αυτούς επίλεξαν για την Eurovision. Από την Ελλάδα, από τα 28 τραγούδια, από την Ελλάδα ποιος θα μας αντιπροσωπήσει, νομίζω, ναι. Εσείς άμα το είδατε, ποιος σας άρεσε πιο πολύ? Εμένα μου αρέσει ο Κύλας με το τραγούδι Φέρτο, μου αρέσει πολύ, είναι πολύ αστείο. Αλλά δεν ξέρετε τι να σου πω. Επίσης η Μαρσό μου αρέσει με το καινούργιο της τραγούδι, αυτοί οι δύο. Και λίγο η Ευαγγελία. Αυτοί οι τρεις μου αρέσει πάρα πολύ. Ο άλλος ο Απονή που άρεσε το όνομά του δεν μου πολύ αρέσει. Αλλά εντάξει. Ωραία, τώρα επειδή θα πάμε σε ένα σπίτι. Έχει βγει καινούργιο σπίτι, δεν είναι δικό μου, αλλά θέλω να μπω λίγο μέσα να το δω πώς είναι. Εντάξει, ωραίουτσκο, κολοκυθούλες έχει εδώ πέρα. It's okay, θα είμαστε γείτονες. Τι σπίτι να κάνω τώρα? Έχω πάρα πολύ καιρό, πάμε να δούμε πρώτα τα καινούργια, άμα βγουν ποτέ. Τέλεια. Έχει αυτήν εδώ τη φάρμα και έχει αυτό και εδώ το σπίτι. Θα κάνω αυτό το σπίτι το καινούριο, θα δω πως είναι. Ρεπα! Τι στο καλό μου βάζει πιάτα μου στο σπίτι. Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει γιατί έχω θα κάτσω μέσα. Καλά, τι ωραίο σπιτάκι είναι αυτό. Το έχω ξαναδεί βασικά με το ενιδρίο. Το έχει ξανακάνει η Φωτεινή και το έχω δει, αλλά δεν το έχω δει πολύ καλά γενικά όλο. Το ενιδρίο το έχω δει. Ναι, το έχω δει γενικά τα δωμάτια. Ναι, έχει και ωραία θέα εδώ πέρα. Τώρα παιδιά θα πάμε σε ένα ό,τι να είναι δωμάτιο απλώς. Αυτό σίγουρα δεν είναι δωμάτιο. Κάτι να είναι φωτεινό έτσι για να οι γείτονες μου. Βασικά έχει γείτονες. Ναι, γείτονες. Για να σας δείξω τα outfit. Θα βάλουμε την εικόνα μου εδώ πέρα. Γιατί? Ωραία, τέλεια. Ωραία, τι θέλω να πω τώρα? Ναι, ότι αυτοί μου άρεσαν τη Eurovision. Ναι, αυτά. Και πριν θέλω να πω κάτι, στο VS Gun, στο Gun εναντίον μαχαίρια τέλος πάντων. Τι θέλω να πω ρε, τι το ξέχασα. Ότι είμαι πανάχρηστη, ναι. Αυτό είναι το πιο σίγουρο. Καλά, άμα το θυμηθώ ποτέ. Ωραία, πάμε στο πρώτο, στο οποίο πρώτο θα είναι αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ που είναι, εμένα μου άρεσε πολύ, όλα αυτά παιδιά τα outfit τα έχω φτιάξει εγώ, αλλά η φάτσα σίγουρα δεν ήταν έτσι και ήταν αλλιώς και το θυμάμαι πολύ καλά ότι δεν είχα αυτή τη φάτσα. Όχι, δεν είχα αυτή τη φάτσα σίγουρα, αυτή νομίζω είχα την άλλη, αυτήν. Αυτή δεν την είχα σίγουρα, θα κρατήσω αυτή είναι. Τέλος πάντων. Μήπως είχα μία από το κεφάλι face. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο, οπότε δεν νομίζω. Τέλος πάντων. Αυτά. Οκ. Λοιπόν, το πρώτο, παιδιά, το μαλλί, στο μαλλί τα βρήκα αυτά τα μαλλιά.
Πήγα απλώς κάτω που έχει τα πολλά τα μαλλιά και αυτό θα μου πήγαινε πολύ το καφετί και το ξανθώ αυτό. Έχει πολύ ωραία μαλλιά, έχουν βγει καινούργια πράγματα και αυτό. Μάλιστα. Και αυτό μου αρέσει πολύ το μαλλί. Μπα, πού είναι αυτό το προηγούμενο. Τώρα δεν θα δοκιμάζω όλα τα μαλλιά, απλώς θα ψάξω να... Θα δοκιμάσω και αυτό. Όχι, όλα σκατά. Αλλά και αυτό είναι ωραίο. Η στήλη εδώ μου πάει. Μου πάει μια άλλη φάτσα όμως, όχι αυτό. Το κρατήσω το μαλλί. Λοιπόν, ναι, εγώ έχω αυτό το μαλλί σε ξανθό. Να το παιδιά, που δεν το βρήκα. Απλώς θα πάτε, αυτό δεν είναι το μαλλί. Αυτό είναι το μαλλί. Α, όχι, δεν είναι αυτό το μαλλί. Είναι πιο κοντό το δικό μου. Καλά, άμα θέλετε μακρύ, πάρτε αυτά, βάλτε αυτά. Wow, και αυτό είναι ωραίο. Ωραίος. Ή απλώς γράψτε, πολύ απλά. Basic, cute, short, preppy, girl, hair. Εγώ θα το γράψω να μην πω και τα βρω. Basic, cute, short, δεν θυμάμαι τα τέλεια, hair, blonde, ok. Ελπίζω να το βγάλει. Ούτε καν, δεν μου τα έβγαλε, έπρεπε να το γράψω όλο. Κάτσε να το ξαναδώ είναι. Basic, cute, short, preppy, girl hair, όπως το βλέπετε εδώ, με το blonde. Μην το βάλετε σε παρένθεση, βάλτε το έτσι, θα σας το βγάλω και πάλι. Λοιπόν, τη φάτσα τη βρήκα κανονικά έτσι. Τα φυλάκια αυτά τα μαύρα, βασικά θα σας πω για τα αστεράκια τα άσπρα, είναι στα γυλιά, εντάξει. Τα φυλάκια είναι και αυτά στα γυλιά. Είναι όμως πολύ κάτω. Αλλά για να μην ψάχνουμε τώρα, παιδιά, εγώ θα το αλλάξω πάντως αυτό το skin, γιατί δεν μου πολύ αρέσει. Θέλω να βάλω κάτι άλλο. Slate. Δεν ξέρω γιατί το είπα τώρα αυτό, τέλος πάντων. Τα φυλάκια, γράψτε black lipstick kiss marks. Μήπως το βρείτε. Black lipstick. Ωραία, μετά βάζω, έχω βάλει και αυτά τα φυλάκια, αλλά θα τα βγάλω. Γιατί αρκετά έβαλα. Να βάλω τη γλώσσα, πιστεύω μου πάει. Μπα, δεν μου πάει η γλώσσα. Τι να βάλω κανένα γυαλί. Λέτε. Νομίζω τα γυαλιά. Θα μου πάνε περισσότερο. Νομίζω. Και εγώ αυτό νομίζω ότι θα μου πάνε περισσότερο από τα γυαλιά. Αλλά πρέπει να βάλω... Όχι αυτά σίγουρα. Κάτι που να είναι έτσι ωραίο. Όχι. Μπα, δεν μου αρέσει. Ή να βάλω... Θα βάλω αυτή τη γλώσσα. Αυτή τη γλώσσα, παιδιά, όπως έβαλα. Αυτά τα γυαλιά, τα επόμενα που έχω πάνω στο κεφάλι, ή τα βρήκα εδώ πέρα, αλλά θέλω να δοκιμάσω αυτό το σκούφο. Πολύ καλό. Κάτσε να με δω μία, το σκούφο. Τέλειο.
Τέλος πάντων, παιδιά, θα βάλω το προηγούμενο outfit μου. Θα το κρατήσω φυσικά το σκούφο. Αυτά, το καπέλο, τις κολλιέδες, το μπουφάν το γράψτε purple vest pastel pink, στην μπλούζα, τις κανονικές μπλούζες, white tee, τα παντελόνια κανονικά, απλώς blue rockstar star sweet boys, και αυτά εδώ πέρα, όχι αυτά εδώ πέρα, γράψτε, πήγαινε στα αγγλικά και θα το βρείτε, ή απλώς γράψτε αυτό, piercing set, αυτό. Μετά είναι αυτό, επειδή παιδιά δεν θα προλάβω να στα δείξω όλα, θα κάνω άλλο βίντεο μετά έτσι διαφορετικά, επειδή έχω κάνει ήδη 25 λεπτά, θα σας δείξω προς τα outfit και αυτό. Μετά είναι αυτό εδώ το outfit, παιδιά, θα κάνω διαφορετικό βίντεο με τα outfit, είναι αυτό. Μετά είναι το δεινοσαυράκι που θα το διαγράψω και αυτό και θέλω να γράψω nothing. Θα γράψω no απλώς. Και σε αυτό θα γράψω no φυσικά και θα το κάνω αλλιώς. Μετά έχουμε τη σκούλα αδερφή. Είναι όταν παίζω γενικά οικογένεια ή κάτι. Θα το διαγράψω και αυτό. Γιατί βαριέμαι να παίζω οικογένεια. Οπότε no. Μετά έχουμε αυτό εδώ πέρα που είναι σκατά με ρίγανη. Και αυτό no. Αυτό τι ήταν, παιδιά? Ήταν αυτό. Εντάξει, δεν θα το διαγράψω, θα το κρατήσω. Μετά πάμε στο slender, αυτό εδώ πέρα. Τι είναι αυτό? Ούτε καν, το διαγράφω. No. Max slender, τι είναι αυτό? Ούτε καν. Και αυτό no. Θα έχω πολλά outfit, παιδιά. Blue Shark. Οκ, αυτό είναι λίγο καλύτερο. Αν και δεν ξέρω, λέω να το κρατήσω. Sleepy Baby, τι είναι αυτό? Και αυτό θα το κρατήσω. Sleepy αδερφή και λέω Sleepy Baby. Κίτρινο με μαύρο, δεν ξέρω γιατί έχω βάλει κίτρινο με μαύρο. Μάλλον είναι blonde. Είναι αυτό εδώ πέρα που θα το κρατήσω οπωσδήποτε όμως. Black Slender. Αυτό όχι. No. Το Slay το κρατάω. Blonde Slender το κρατάω. Slender Orange το κρατάω. Όπα. Blonde Cool, δεν ξέρω γιατί το έχω βάλει και εγώ και αυτό το κρατάω. Love, δεν ξέρω τι φάση. Επειδή είμαι στο τρεντάφυλλο, εντάξει το κρατάω. Αυτό κανονικό Slender Sled. Αυτό δεν ξέρω και εγώ γιατί το έκανα. Φυσικά και το πετάω. Είναι so χάλια. Match, παιδιά το έχω γράψει στα ισπανικά που σημαίνει πολύ πολύ. Ήθελα να γράψω πολύ πολύ ωραίο, αλλά δεν μου χώρεσε, οπότε έγραψα match. Που στα ισπανικά σημαίνει πολύ. Δεν ξέρω. Και Rockstar που... τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Τι στο καλό. Μετά υπάρχει το Beauty. Είναι τελείως κατά, ναι. Τέλος πάντων, θα το αποσκέψω έτσι. Στα αγορά, δεν ξέρω. Ήθελα παιδιά να αγοράσω το skin, αλλά τώρα δεν θέλω γιατί δεν μου αρέσει καθόλου. Μετά σλατίνα, τη φάση, δεν ξέρω κι εγώ. Πες αυτό δεν το έχω κάνει την πρώτη φορά. Black, όχι, δεν μου άρεσε καθόλου. Nope. Και δύο slip αδερφοί. Αυτό, εντάξει, το κρατάω.
μόνο η μπλούζα. Αυτά παιδιά. Αντίο, bye.